Η σχέση μεταξύ της απειλής και της βίας έρχεται στο προσκήνιο όταν αντιμετωπίζουμε το ενδεχόμενο της απειλής ή συμπλοκής ή όταν βρισκόμαστε ήδη σε συμπλοκή. Η άγνοια του θέματος αυτού δεν δικαιολογείται νομικά και η παραβίαση του νόμου τιμωρείται αυστηρότατα, με βαριές ποινές. Στην προηγούμενη παρουσίαση συζητήσαμε την διαχείριση απειλής και κινδύνου και όλα τα στάδια της που καλύπτουν την ακολουθία μιας τέτοιας κατάστασης. Αυτή η παρουσίαση αποτελεί ένα μέρος της συνέχειας αυτής της ακολουθίας, έχοντας κλείσει τότε με θέματα προετοιμασίας και συνεχίζοντας βρισκόμενοι στο σημείο που μπορούμε ακόμα να σώσουμε την κατάσταση και να ξεφύγουμε ή να περάσουμε στο επόμενο βήμα. Η εφαρμογή της βίας στις συγκρούσεις θα είναι το επόμενο θέμα της σειράς παρουσιάσεων που συζητάμε. Εδώ, με τις ενέργειες που θα συζητήσω και θα επεκταθώ λιγάκι, εξασφαλίζουμε ότι θα επιβιώσουμε σε περίπτωση που πρέπει να αξιοποιήσουμε τις τακτικές και τεχνικές που έχουμε μάθει. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι όσα έχουμε καλύψει μέχρι στιγμής και όσα πρόκειται να ακολουθήσουν, στην πραγματικότητα λαμβάνουν χώρα μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, από την αρχή μέχρι το τέλος αυτής της ακολουθίας. Με αυτή τη σειρά περιγράφω εν μέρη το κάθε στάδιο σε αυτήν την ακολουθία. Όποιος επιθυμεί να μάθει περισσότερα, ας ψάξει να μας βρει. Καλύπτω κάποιες λεπτομέρειες του γιατί και πώς χειριζόμαστε δυνητικά επικίνδυνες διαπροσωπικές συγκρούσεις και με τον τρόπο που το κάνουμε. Φυσικά υπάρχουν πάντοτε εξαιρέσεις, τις οποίες λαμβάνουμε υπόψη σε αυτές τις καταστάσεις. Συνεπώς, το σχέδιο βημάτων και πρωτοκόλων που χρησιμοποιούμε είναι περισσότερο κατευθυντήρια γραμμή παρά απαραβίαστος κανόνας. Και για να μην θεωρηθεί ότι αναιρούμε όσα λέμε, προσθέτοντας τις προαναφερόμενες εξαιρέσεις, παραθέτουμε και την γνώμη εμπειροπόλεμου ειδικού, ο οποίος είπε: «Κανένα επιχειρησιακό σχέδιο δεν επεκτείνεται με βεβαιότητα πέρα από την πρώτη επαφή με την κύρια εχθρική δύναμη». Αυτό το είπε ο αρχιστράτηγος Helmut Karl Bernhard Graf von Moltke, που έζησε από το 1800 μέχρι το 1891. Πιο απλά, μια παραφρασμένη παραλλαγή, κανένα σχέδιο δεν επιβιώνει της επαφής με τον εχθρό. Έκτοτε, πολλοί το έχουν πει με διαφορετικούς τρόπους. Όπως έχουμε επισημάνει και στο παρελθόν, τίποτα δεν είναι καινούριο. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω δεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και, αν χρειαστεί, αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Σε αυτό το σημείο, σύμφωνα με το σχέδιο δράσης του Combatives Group, δεν έχει πέσει ούτε ένα χτύπημα. Ούτε καν φυσική επαφή δεν έχει λάβει μέρος. Παρ' όλα αυτά, καλούμαστε να αποφασίσουμε πού πρόκειται να οδηγήσει η κατάσταση που έχουμε μπροστά μας. Είναι το στάδιο της επίγνωσης της κατάστασης. Η σωστή επίγνωση της κατάστασης είναι σημαντική, διότι οδηγεί στην νοοτροπία που θα μας επηρεάσει άμεσα τις επόμενες αποφάσεις και βήματα. Η πραγματική πρόκληση είναι να μην κάνουμε το λάθος να εφαρμόσουμε βιαστική λύση με βάση την λάθος
προηγούμενη εκτίμηση. Ο λόγος γι' αυτό είναι διότι οποιαδήποτε επακόλουθη δράση μπορεί να οδηγήσει σε περισσότερα προβλήματα από ό,τι είναι απαραίτητο. Μια γρήγορη εξήγηση. Η εκτίμησή σας λέει ότι η κατάσταση απαιτεί προληπτική δράση που στην συνέχεια πραγματοποιείται. Ένα παράδειγμα τώρα. Ένα άτομο μπαίνει σε ένα κατάστημα και διαμαρτύρεται για κάποιον που έχει κλείσει το αυτοκίνητό του στο πάρκινγκ και απευθύνεται σε εσάς πρώτα και σας βρίζει φωνάζοντας. Ξέρετε ότι δεν είναι το αυτοκίνητό σας, αλλά επειδή αισθάνεστε ότι σας επιτέθηκε, του επιτίθεστε, σφυροκοπώντας τον μέχρι να βρεθεί στο έδαφος. Φτάσατε εσφαλμένα στο συμπέρασμα ότι απευθύνθηκε μόνο σε εσάς, όταν στην πραγματικότητα ήταν γενικό προφορικό ξέσπασμα για κάποιο άσχετο με εσάς περιστατικό. Μπήκε ο εγωισμός σας στη μέση. Ένα δεύτερο σημείο. Αγνοείτε τα προειδοποιητικά σημάδια μιας πιθανής επικείμενης επίθεσης. Παράδειγμα, βγαίνοντας στο υπόγειο πάρκινγκ του καταστήματος με τα ψώνια σας, βλέπετε κάποιον να κρύβεται βιαστικά πίσω από μια κολόνα δίπλα στην οποία έτυχε να σταθμεύσετε το αυτοκίνητό σας. Γνωρίζοντας ότι είναι εκεί, αποφασίζετε να αγνοήσετε την ύποπτη αυτή συμπεριφορά και συνεχίζετε να βαδίζετε προς το αυτοκίνητό σας, επιτρέποντας στον εαυτό σας να εκτεθεί σε μια πιθανή ληστεία, απαγωγή, βιασμό ή χειρότερα. Στην ουσία δεν λάβατε υπόψη σήματα κινδύνου. Ας μιλήσω λιγάκι για 6 σημεία που θεωρούμε ότι πρέπει κανείς να εκτιμήσει σωστά. Είναι γνωστό ότι ένας μικρός αριθμός ανθρώπων πραγματικά αναζητούν και ίσως χαίρονται με τη σύγκρουση. Είναι μια κατηγορία ανθρώπων που οι περισσότεροι πιο φυσιολογικοί άνθρωποι αποφεύγουν. Στην περίπτωση που οι φυσιολογικοί άνθρωποι μπλέξουν σε μια κατάσταση σύγκρουσης, έχουν την τάση να την κάνουν με ελαφρά βηματάκια. Πράγμα το οποίο αποτελεί εντελώς φυσική αντίδραση. Ειδικά αν δεν αποτελούν οι ίδιοι την αιτία ή αν δεν είναι οι ίδιοι ηθική αυτουργή της σύγκρουσης. Δεν υπάρχει καμία ντροπή σε αυτό, δεδομένου ότι ένα κοινωνικά ώριμο άτομο σπάνια έχει την ανάγκη να καυγαδίζει ή να έρχεται στα χέρια για κάτι που δεν τον αφορά ή δεν είναι και τόσο σημαντικό, προτιμώντας να διατηρήσει το status quo. Στη δική μας κοινότητα, αν χρειαστεί να επιχειρήσει να ξεμπλέξει κανείς από μια κατάσταση για να ξεφύγει, εμείς ήδη τους έχουμε εφοδιάσει με τις κατάλληλες γνώσεις. Είναι πάγια πρακτική για εμάς στο Combatives Group να διδάσκουμε ανθρώπινες δεξιότητες και διαπραγμάτευση. Στην πραγματικότητα, σε ορισμένες περιπτώσεις προτείνουμε σε ασκούμενους ακόμα και βιβλία για να μελετήσουν το θέμα, διότι έχουμε διαπιστώσει ότι τους βοηθά πολύ. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι ότι οι συγγραφείς συχνά έχουν επενδύσει χρόνο ή χρόνια για να ερευνήσουν, να συγκεντρώσουν, να ελέγξουν και να παρουσιάσουν αυτές τις πληροφορίες. Θεωρούμε ότι η δαπάνη της αγοράς τέτοιων βιβλίων είναι αστεία σε σύγκριση με όσα κερδίζει κανείς από αυτά. Προσωπικά, ενθαρρύνοντας ανθρώπους να διαβάζουν και να εφαρμόζουν όσα μαθαίνουν, ουσιαστικά βάζω τους ειδικευμένους συγγραφείς στη δούλεψή μου δωρεάν.
έχουμε διαπιστώσει ότι εάν επιλέξουν να κάνουν οι άνθρωποι όσα συμβουλεύουμε μελετώντας και εφαρμόζοντας τις πληροφορίες αυτές, ευδοκιμούν και σε πολλούς άλλους τομείς. Οι περισσότεροι επιθετικοί άνθρωποι γίνονται πιο ήπιοι, ενώ οι άτολμοι γίνονται πιο δυναμικοί. Δεν υπάρχει κανένα κέρδος στην σύγκρουση που έχει να κάνει περισσότερο με το εγώ και όχι με το πραγματικό πρόβλημα. Είναι πεποίθησή μας ότι εάν μπορούμε να αποφύγουμε την σύγκρουση, τότε θα πρέπει να το πράξουμε. Όμως, ας το παραδεχτούμε. Θα υπάρχουν πάντα άνθρωποι με μια πραγματικά σκατένια συμπεριφορά. Δεν είναι ούτε δουλειά μας, ούτε η δική μας ευθύνη να το διορθώσουμε αυτό. Δεν είμαστε οι γονείς τους. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αν μας ενοχλήσουν πέραν του δέοντος, ότι εμείς στην κοινότητα του Combative Group δεν θα ασχοληθούμε μαζί τους. Είναι επίσης πάγια πρακτική να δώσουμε σε αυτούς τους ανθρώπους να καταλάβουν ότι δεν είμαστε εμείς μέρος του δικού τους προβλήματος. Αλλά αν θέλουν να μας κάνουν μέρος του προβλήματός τους, τότε πιθανότατα θα υποστούν επίσης τις συνέπειες, μαζί με ένα σωρό νέα προβλήματα που μάλλον δεν θα θέλουν. Κατά κανόνα θέλουμε τα πράγματα να έχουν αίσιο τέλος για όλους τους εμπλεκόμενους. Γιατί? Επειδή οι συνέπειες μιας κακής κατάληξης είναι πάντα κοινωνικά αντιπαραγωγικές σε μικρό ή μεγάλο βαθμό. Αν μπορούμε να αποφύγουμε ή να λύσουμε το πρόβλημα ή να το εκτρέψουμε, το κάνουμε. Βέβαια, κάποιος βαθμός συναίσθησης για ανθρώπους που έχουν πραγματικά αδικηθεί είναι πάντα ευπρόσδεκτος. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε το δικό τους πρόβλημα δικό μας. Η μέθοδος αποκλιμάκωσης που εκπαιδεύουμε το κάνει αυτό χωρίς να χρειάζεται να λύσουμε εμείς το δικό τους πρόβλημα. Βέβαια, ποτέ δεν ξέρεις πόσο τρελό μπορεί να είναι ένα άτομο. Στην πραγματικότητα, μπορεί να μην θέλει να τα βρει καθόλου μαζί σου και να αγνοήσει όλα όσα λέτε ή ακόμα και να αποφασίσει ότι εσύ είσαι το πραγματικό πρόβλημά του. Σημειώστε αυτό που θα σας πω. Δεν υπάρχει λογική απέναντι σε βλάκες και εγωιστές. Σημείο δεύτερο. Είναι το σημείο αναγνώρισης του σταδίου που υποδεικνύει το σημείο χωρίς επιστροφή. Έχετε κάποιο πρόβλημα και πρέπει να το αντιμετωπίσετε. Δεν υπάρχει διέξοδος από αυτό. Έχετε περάσει από ολόκληρη την διαδικασία της διαχείρισης απειλής και κινδύνου. Δείτε την προηγούμενη παρουσίαση για λεπτομέρειες επ' αυτού. Έχετε επιχειρήσει να αποκλιμακώσετε ή να εκτρέψετε την κατάσταση, αλλά έχετε καταλήξει στο συμπέρασμα μέσω της εμπειρίας σας στην αξιολόγηση και η ηθική σας πυξίδα διαδραματίζει ζωτικό ρόλο εδώ. Ότι η κατάσταση πρόκειται να κλιμακωθεί και ενδεχομένως να καταλήξει σε εξελισσόμενη σύγκρουση ή πιθανόν να διαισθάνεστε ενέδρα. Εδώ κατά την άποψή μας είναι επιτακτική η ανάγκη μιας στάσης επιβίωσης, αφού, για να πούμε την αλήθεια,
δεν έχετε ιδέα για το τι είναι ικανός ένας επιτιθέμενος. Πολλοί άνθρωποι έχουν κάνει το λάθος να υποτιμήσουν τα μέτρα που ο ανταγωνιστής τους ήταν πρόθυμος να φτάσει, πληρώνοντας για αυτό με την υγεία και τη ζωή τους. Εδώ επισημάνω ότι το εγώ είναι άστατος αφέντης και κακός σύμβουλος. Η ακόλουθη επιλογή βρίσκεται μπροστά σας, ανάλογα με την κατάσταση και την περίσταση. Η πρώτη επιλογή αφορά αν θα εφαρμόσουμε τις δεξιότητες που έχουμε ήδη μάθει, περιμένοντας προετοιμασμένοι να ενεργοποιηθεί η σκανδάλη μας ή να αντιδράσουμε δυναμικά. Εφόσον μιλάμε για την κοινότητά μας, μιλάμε για το civilian combatives. Και είτε σας αρέσει είτε όχι, ως βάση του συστήματος και της εκπαίδευσής μας, θα εκπαιδευτείτε με τέτοιο τρόπο ώστε να τηρείτε τους νόμους. Έχουμε δηλώσει ότι στόχος μας είναι η θωράκιση του πολίτη με γνώσεις και δεξιότητες που τον προστατεύουν ενάντια στην απειλή και βία κάθε μορφής. Αυτό περιέχει και τις συνέπειες του νόμου. Πολλοί εκπαιδευτές συχνά παρά είναι πρόθυμοι να συμβουλεύουν τους ανθρώπους, απλά να χτυπήσουν πρώτοι. Αν και συχνά αυτό μας λέει η κοινή λογική της σωστής τακτικής, σε ορισμένες χώρες είναι παράνομο. Και αυτό μάλλον είναι για τους λίγους που θα το πράξουν. Γιατί οι περισσότεροι θα έχουν να αντιμετωπίσουν τις αμφιβολίες, φοβίες και ανασφάλειές τους. Αν αποφασίσετε να επιτεθείτε πρώτοι, χωρίς να μπορείτε στην συνέχεια να το δικαιολογήσετε επαρκώς, πιθανό να διωχθείτε νομικά και μάλιστα ποινικά και να καταδικαστείτε από έως, ανάλογα την περίπτωση. Ακόμη και αν μπορείτε να δικαιολογήσετε τους λόγους για τις ενέργειές σας λεπτομερώς και να αθωωωθείτε σε ποινικό δικαστήριο, πάλι μπορεί να δικαστείτε σε αστικό δικαστήριο. Άδικο? Είναι ο νόμος. Ας παραδεχτούμε όμως ότι η συντριπτική πλειοψηφία των συγκρούσεων που ο μέσος πολίτης θα εμπλακεί κατά τη διάρκεια της ζωής του είναι κλιμακούμενες καταστάσεις που φουντώνουν λόγω εγωισμού. Από αυτά ένα πολύ μικρό ποσοστό στην Ελλάδα είναι ένοπλα περιστατικά. Οι τρομολάγνες ενεργά τρέφουν τις φοβίες του κόσμου και άλλοι τις προωθούν παρουσιάζοντας το εκάστοτε αθλητικό σύστημα πολεμικών τεχνών ως πανάκια σε όσους ψάχνουν ένα δεκανίκι για να στηριχθούν οι φοβίες τους. Επιπλέον, βάσει των τελευταίων μετρήσεων που έχω πρόσβαση, τα ποσοστά των ανθρώπων που πέφτουν θύματα ανθρωποκτονίας στις περισσότερες δυτικές χώρες βρίσκονται κάτω από το 6,2 στις 100.000. Μάλιστα, στα χαμηλότερα ποσοστά η Ελλάδα έχει 1,1 στις 100.000, ενώ μέχρι στιγμής η Ονδούρα έχει το υψηλότερο ποσοστό με 84,6 στις 100.000. Παραδόξως, οι ασιατικές χώρες που σήμερα θεωρούνται ευρέως το λίκνο των παραδοσιακών πολεμικών τεχνών που ασκούνται στην Δύση, έχουν τους χαμηλότερους δείκτες ανθρωποκτονιών. Για το λόγο του αληθές, μόνο αν ζείτε σε μια πραγματικά κακόφημη γειτονιά ή εργάζεστε σε μια επικίνδυνη δουλειά ή είστε μέρος του εγκληματικού υπόκοσμου, είναι πιο πιθανόν να πέσετε θύμα ακραίας βίας. Αλλιώς η όποια βία που πρόκειται να δεχτείτε είναι μάλλον παράγοντας
ιδείας συμπεριφοράς. Ψάξτε τα 5 χ που αναφέρονται στα άρθρα μας για να μάθετε περισσότερα για αυτές τις συμπεριφορές. Είναι πάντα σοφό να προετοιμαστεί κανείς για πανενδεχόμενο, αλλά δεν είναι απαραίτητο να το παρακάνει. Εξαιτίας της εξαντλητικής εκπαίδευσης από την οποία περνάμε τους ανθρώπους μας, ιδανικά ένας ασκούμενος του Combative Group δεν πρέπει ποτέ να πέσει θύμα ενέδρας. Σημείο τρίτο. Οι δεξιότητες προετοιμασίας είναι εκείνες που ο επιτιθέμενος βλέπει, αλλά δεν αντιλαμβάνεται την σημασία τους. Με την πάροδο του χρόνου, με δοκιμές και λάθη, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που έχουμε επινοήσει μία σειρά από ενέργειες που σχεδιάστηκαν για να μειώσουμε τις δυνατότητες των άλλων εναντίον μας. Οι περισσότερες κλιμακούμενες συγκρούσεις και μάλιστα οι περισσότερες συγκρούσεις πραγματοποιούνται μπροστά σε άλλους ανθρώπους. Υπάρχει βέβαια και ένα ποσοστό που συνήθως παραμένει κρυφό από τα μάτια του κόσμου. Βάλτε τη φαντασία να δουλεύει. Στην κοινότητά μας οι προετοιμασίες που εφαρμόζονται γίνονται σε πολλά επίπεδα. Όποιος θέλει να τις μάθει, ξέρει πώς να μας βρει. Σημείο 4. Πρόκειται για τις δεξιότητες δυναμικής αντίδρασης που θα εφαρμοστούν όπου ο επιτιθέμενος θα βιώσει με την μορφή συνήθως ελαφριάς, μεσαίας ή βαριάς φυσικής επαφής, ανάλογα με την κατάσταση και την περίσταση. Ορισμένες χώρες επιτρέπουν την χρήση μιας βαριάς προληπτικής επίθεσης, αλλά ο αμυνόμενος πρέπει να αποδείξει ότι μια τέτοια ενέργεια ήταν απαραίτητη. Αλλά η μεγάλη πλειοψηφία των νομικών συστημάτων ευνοεί ή υποστηρίζει να προηγείται ένα είδος κλιμάκωσης και όχι η άμεση ακραία βία. Παραδείγματος χάρη, σε χαστούκίζει, τον χαστούκίζεις, σε χτυπάει, τον χτυπάς και ούτω καθεξής. Αυτό είναι βέβαια μία μορφή αμοιβαίας άσκησης ισόπωσης βίας. Άρα και νομικά ας πούμε ανεκτή. Προσέξτε, κανένα νομικό σύστημα ή δικαστήριο δεν θέλει την βία. Στη συγκεκριμένη περίπτωση προσπάθειας πάυσης της συνέχισης της βίας ενεργεί ως μέσο αποθάρρυνσης, αποτρέποντας τους ανθρώπους να κάνουν περισσότερα. Θα μπορούσε να το ονομάσει κανείς συνετιστική βία. Αυτό τους δίνει την ευκαιρία να συνετιστούν με την ελπίδα να εγκαταλείψουν φέρνοντας τέλος στο περιστατικό. Όμως μπορεί επίσης να οδηγήσει σε κλιμάκωση. Θέλει εκπαίδευση να αναγνωρίζεις πού θα πάει. Να έχετε υπόψη ότι σε περιπτώσεις βίας η φυσική επαφή, ελαφριά, μεσαία ή βαριά, κρίνεται νομικά. Ο τρίτος νόμος του Νεύτωνα λέει: για κάθε αντίδραση υπάρχει μία ίση και αντίθετη αντίδραση. Αυτό συχνά δεν ισχύει στην βία μεταξύ ανθρώπων, διότι η κάθε δράση κάλλιστα μπορεί να μην έχει ίση και αντίθετη αντίδραση, αλλά πολύ χειρότερη. Παραδείγματος χάρη, ένας επιθετικός άνθρωπος που σας προσεγγίζει αλλά δεν σας αγγίζει στα μάτια του νόμου, δεν δικαιολογεί να τον στείλετε στο νοσοκομείο. Το ίδιο ακριβώς ισχύει για έναν άτομο που προσπαθεί να σας χαστούκίσει ή να σας γροθοκουπήσει. Δεν δικαιολογείται νομικά να τον στείλετε στο νεκροτομείο. Το λέμε συνέχεια. Το μόλις αρκετό αρκεί. Σύμφωνα με τον νόμο, η βία πρέπει να είναι τόσο δικαιολογημένη όσο και λογική και εισανάλογη
δηλαδή ανάλογη με τον βαθμό της πράξης. Το πρακτικό πρόβλημα με αυτή την προσέγγιση, ωστόσο, προκύπτει όταν ο δράστης είναι οπλισμένος και ο αμυνόμενος δεν το έχει δει, οδηγώντας σε τραυματισμό, σακάτεμα ή θάνατο. Ένα μαχαίρι στην καρδιά είναι συνήθως η πρώτη και τελευταία επαφή και κατά τη γνώμη μας δεν είναι διαπραγματεύσιμη. Πρόκειται για έναν πολύ σοβαρό προβληματισμό και χρειάζεται την ωριμότητα να μην ασχολείται κανείς με χαζομάρες. Δείτε το βίντεο που προτείνουμε, ο σύνδεσμος είναι στις σημειώσεις. Σημείο 5. Σε όλη την ιστορία του πολέμου, οι μεγαλύτεροι στρατηγοί χρησιμοποίησαν τεχνάσματα. Στην πραγματικότητα, κάθε γραπτή αναφορά στην τέχνη του πολέμου υποστηρίζει την χρήση αυτών. Συνεπώς, πρόκειται για ένα ικανό άτομο που κάνει χρήση αυτών. Αυτά τα γνωρίσματα αποτελούν μέρος των δεξιοτήτων που περιγράφηκαν προηγουμένως. Αυτά περιλαμβάνουν πολλά επίπεδα προετοιμασίας. Όσοι θέλουν να μάθουν τέτοιες δοκιμασμένες δεξιότητες, εύκολα μπορούν να μας βρουν. Υπάρχουν πολλοί και καλοί λόγοι που θεωρούμε ότι ο χρόνος μετράει αντίστροφα σε μια έκρηθμη κατάσταση. Από την πλευρά του κινδύνου, από την φυσική πτυχή και στο νομικό μέτωπο. Συνολικά, όλα τα σημεία που συνοδεύουν μία από αυτές τις πτυχές σας βοηθούν να δικαιολογήσετε νόμικα την άσκηση βίας σε αυτοάμυνα. Και πάλι, όσοι επιθυμούν να μάθουν περισσότερα γι' αυτό, κλείστε ραντεβού για συνέντευξη. Εδώ τελειώσαμε αυτή την παρουσίαση. Αναμένετε την συνέχεια στην επόμενη. Μέχρι τότε, να προσέχετε εκεί έξω.